Νέα διόδια έρχονται το Σεπτέμβριο και στην Εγνατίοδο και στις κάθετούς της. Οι τέσσερις νέοι σταθμοί είναι έτοιμοι και το μόνο που απομένει είναι η τυπική έγκριση από τα συναρμόδια Υπουργεία Υποδομών και Οικονομικών. Ωστόσο, άγνωστη παραμένει η τύχη των υπόλοιπων 6 μετοπικών διοδίων που έχουν προγραμματιστεί να λειτουργήσουν έως το τέλος του έτους, παρότι η λειτουργία τους είναι ένα από τα προαπαιτούμενα για την παραχώρηση του οδικού άξονα. Στις αρχές του Ιουνίου και υπό την πίεση των θεσμών, οι συναρμόδιοι υπουργοί Χρήστος Πύρτσης και Ευκλήδης Τσακαλώτος καθόρισαν ένα νέο χρονοδιάγραμμα για την λειτουργία των νέων διοδίων στην Εγνατία και τις κάθετούς της. Σύμφωνα με αυτό, θα πρέπει να λειτουργήσουν στις 31 Αυγούστου οι μετοπικοί σταθμοί Παμβότιδα στο 77 χιλιόμετρο, Μέστη στο 58 χιλιόμετρο, Ιεροπηγής και Ευζώνων στο 70 χιλιόμετρο κάθε του άξονα, Χαλάστρας Ευζώνων. Την 10η Οκτωβρίου οι σταθμοί Θεσσαλονίκης στο 322 χιλιόμετρο, Ασπροβάλτα στο 396 χιλιόμετρο, Καβάλα στο 476 το χιλιόμετρο και Στριμονικού στο 45 χιλιόμετρο του κάθε του άξονα Λαγκαδά Προμαχώνα. Την 1η Νοεμβρίου η μετοπική σταθμή Σιάτιστας στο 186 χιλιόμετρο και Αρδανίου στο 648 χιλιόμετρο, αλλά και η πλευρική σταθμή. Σύμφωνα με τον πρόεδρο της Εγνατίας Οδού ΑΕ, Απόστολο Αντωνούδη, η εταιρεία είναι έτοιμη να λειτουργήσει στις αρχές Σεπτεμβρίου την πρώτη ομάδα διοδίων. Οι σταθμοί έχουν κατασκευαστεί και θα στελεχωθούν από την εταιρεία στην οποία έχει ανατεθεί η λειτουργία των διοδίων. Το μόνο που επομένη είναι η κοινή απόφαση των δύο συναρμόδιων υπουργείων. Ενώ οι νέοι σταθμοί στην Εγνατία θα χρεώνουν 2,40 για τα γεωταχή αυτοκίνητα όπως και οι υπόλοιποι, πλην των Μαλγάρων που χρεώνουν 1,20 το ευρώ. Η συνέχεια όμως δεν θα είναι τόσο απλή όπως αναφέρει ο κύριος Αντωνούδης. Ο διαγωνισμός για το σταθμό διοδίων στη Θεσσαλονίκη ολοκληρώθηκε και αναμένεται η απόφαση του ελεγκτικού συνεδρίου για την υπογραφή της σύμβασης. Ο διαγωνισμός για τα διόδια της Ασπροβάλτας ολοκληρώνεται και εκκρεμεί η απόφαση της χρηματοδότησης. Ο διαγωνισμός για τα διόδια της Καβάλας και Στριμονικού δεν πραγματοποιήθηκε και επομένως είναι αδύνατο να ολοκληρωθεί μέσα στο έτος. Επομένως, πρέπει το Υπουργείο Υποδομών να εγκρίνει τη χρηματοδότηση του έτους 2018. Τέλος, για τους σταθμούς Χιάτιστας και Αρδάνιο και τους πλευρικούς, βρίσκεται σε εξέλιξη η εκπόνηση της μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Επομένως, είναι αδύνατον να αδειοδοτηθούν και να δημοπρατηθούν μέσα στη χρονιά. Ήταν γνωστό όταν γινόταν η υπογραφή της κοινή υπουργική απόφαση τον Ιούνιο ότι δύσκολα θα μπορούσε να τηρηθεί το χρονοδιάγραμμα. Ελπίζουμε ότι όλοι οι σταθμοί θα είναι έτοιμοι στις αρχές. Στα μέσα του 2018. Να σημειωθεί ότι ο Υπουργός Υποδομών προετοιμάζει τις προδιαγραφές για να αναθέσει μελέτη για την εγκατάσταση αναλογικού συστήματος διοδίων. Αυτό ίσως να εξηγεί την έλλειψη σπουδής από πλευράς του Υπουργείου για τη δημιουργία νέων σταθμών.